Σήμερα θα παίξουμε Mecha Chameleon με φακελάκια Riftbound. Και πώς θα γίνει αυτό? Με κάθε kill που γίνεται, ο δολοφόνος θα παίρνει από ένα φακελάκι, αλλά αυτός που θα καταφέρει να μένει ζωντανός μέχρι το τέλος θα παίρνει δύο. Συμπαίκτες μου, οι αντίπαλοι σήμερα είναι ο Mega Greninja, ο Akamaka και ο Igor. Καλά θα πάει αυτό. Πάμε να παίξουμε! Πρώτη πίστα στο φαράκι των επικαλεστών. Μα τι έχουνε κάνει ρε! Ο Μούντο. Λοιπόν, πρέπει να κρυφτούμε, πρέπει να βρούμε ένα μέρος, να γίνουμε ένα με το περιβάλλον, να μην μας βρουν οι αντίπαλοι μας. Πω, είναι τέλειο, όχι ένα στήμο. Παντού έχει Dr. Mundo, παντού έχει χαρακτηρίσεις από το LOL. Τέλεια, θα γίνω γλυφιτζούρι. Δεν θα με βρουν ποτέ. Πάμε. Είστε όλοι νεκροί, Καλά, δεν θα με βρεις ποτέ. Καλά, ναι, ό,τι πεις ρε. Δεξιά, γκρε, δεξιά. Πάει ο Igor. Αντί ο Igor. Καλά, εδώ πάνω που έχω κρυφτεί. Δεν πες να με βρουν ποτέ ρε. Δες, είμαι ένας με το... Όπα! Γάμο, με βρήκανε. Έλα ρε φίλε. Ακαμάκα, πού είσαι? Δεν με Ακαμάκα. βρίσκεται όσο και να χτυπιάστε κάτω. Τον ακούω όμως τον Καριόλι. Πού είσαι Ακαμάκα? Α, δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις ρε, πες. Πάνω, τι γίνεται, τι φάση. Πυροβολότικια ρε. Πού είναι? Μπρο! Εν τω μεταξύ, Πες τα μάτια πυροβόλησε πήκα. εκεί. Πυροβόλησε εκεί και τον πήρε ξόβαλτσα. Πάμε να ανοίξουμε το πρώτο φακελάκι του Greninja αφού έκανε και kill. Να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στο yugo.gr το οποίο μας έδωσε τα φακελάκια. Μπορείτε να επισκεφτείτε το φυσικό του κατάστημα στο Περιστέρι Ακροπόλεως 4 για να τσιμπήσετε κι εσείς δικά σας φακελάκια όπως κάνουμε κι εμείς. Για να δούμε τι θα πετύχει ο Greninja στο πρώτο του φακελάκι. Τζιν και μια κότα. Αυτό ήταν το πουλ του Γκρε. Πάμε για το Igor. Και ο Igor παίρνει. Ω! Gloomist, Ivex και ένας Ιζακάτι. Γυαλίζει. Ω. PC2. PC1. Τρομερό τι θα κάνει αυτό το βίντεο. Και ο Ακαμάκα, μιας και είναι μέχρι το τέλος, έχει δύο φακελάκια. Για να δούμε. Το πρώτο του έχει μέσα. Ω, Λεμπλάν! Πανέμορφο. Ω, τυχερός. Επόμενο για την Ακαμάκα. Ωραίο, Evelyn, και ο Evelyn, εντάξει. Η Evelyn είναι πανέμορφη. Τέλος πάντων, πίσω στο game. Πρέπει να κρυφτώ. Όχι, εδώ έχει πολλά πόδο. Να μπω εδώ στη μηχανή. Πού να πάω. Το βρήκα, εδώ από πίσω. Δεν θα με βρουν ποτέ. Ξεκινάμε. Πάλι εσύ είσαι ρε μαλάκα. Με θέλει το πιστόλι, δεν ξέρω τι να σου πω. Ή δεν με βλέπεις. Είμαι πίσω σου μπρο. Εσύ ποιος... Igor, είσαι ο χειρότερος αυτό και βρε. Ρε δεν γαμιέσαι λέω εγώ ρε μαλάκα. Είμαι ο χειρότερος που όπου και να πάω να κολλήσω μου λέει You are too buried inside. Άντε γεια, άντε γεια. Άντε γεια, 2 packs παρακαλώ. Το όνομά μου. Τάμο. Ναι. Πού είσαι? Για κοίτα πίσω σου. Ένας λύκος. Εκεί είμαι. Α, είσαι το λύκο. Εκεί που είναι ο λύκος, από κάτω στις μπάλες. Πήρα μου λίγο να... Δεν θα με βρείτε ποτέ. Άντε γεια!
Γάμο το σπίτι. 3 Ω. packs κυρίες και κύριοι, εδώ. Mega Hunter, Mega G εδώ, παιδιά. Είμαι μέγα κυνηγός. Το υπηρώτικο αίμα μου έχει λάμψει σήμερα. Αυτή είναι η Ήπειρος και αυτή είναι η φέτα της. Κάζιξ. Γυαλίζει. Ωραίο. Επόμενο. Γκάλιο. Νομίζω αυτό είναι απλά pack. Δεν είναι τόσο γραμματοπούτ. Αλλά οκ. Να πούμε ότι τα φακελάκια. Όχι, ρούνος. Αχ, δεν είναι κάτι. Τα φακελάκια πολλές φορές υπάρχουν ρούνοι, οι οποίοι μπορεί να είναι γαμάτοι και να έχουν μεγάλη αξία. Για να δούμε τι θα πετύχει ο Γκρέ στο τελευταίο του φακελάκι. Diana Moonfall. Wow. Κοίτα ρε. Wow. Είμαστε στην Ιαπωνία, στην Οσάκα. Οχάιο γκουσαϊμάς. Watashi wa. Γεια σου ρε. Έλεος. Έχω ανεβεί 3 φορές. Γιατί δεν κολλάει. Ωραία. Θα κρυφτώ εδώ. Θα γίνω ένα κάντσι. Ρε, δεν ξέρω, ειλικρινά, στο επόμενο γύρο απλά θα κάθομαι όσο πιο μακριά μπορώ από τον κύκλο. Εμάς θα μας ψάξετε, τι θα κάνεις, άντε. Πίτρος. Παγάκια. Άντε ρε Γκρινίτζε, το σένα σφυράμε, θα μας βρεις. Γκρέ. Ρε, πού είστε, Μπροστά ρε? σου είναι. Μπροστά σου. Εδώ. Σφυράω τόση ώρα. Τίποτα, ρε. Α, Γάμο το σπίτι ρε μαλακά. ωραία, να πάρω ένα pack τουλάχιστον. Πού είσαι. Σφύρα. Άντε γεια. Άντε γεια. Μπρο, που το... Ωραίο. Έτσι. Ο Ακαμάκα που ήτανε? Πού ήσουν εσύ, ρε? Εγώ. Πού ήσουν εσύ, ρε? Δεν με βλέπεις ακόμα. Όχι. Δεν σε είδα ποτέ. Τι θα γίνει, εγώ θα πάρω κανένα φαγγελάκι σε αυτό το game. Τα έχουν πάρει όλα ο Γκρέ και ο Ακαμάκα. Πάμε να δούμε τον Greninja το πρώτο. Diana ξανά, Scroll of the Moon. Τι γίνεται με αυτόν, δεν τον κυνηγάει η Diana σήμερα. Ωραίο, γυαλίζει κιόλας. Ενδιαφέρον. Ωραίο, τυχερός ο Γκρέ και έχει κι άλλο από πίσω. Spike! Nice. Wow. Ωραίο που το Γκρέ. Μπράβο Γκρέ. Επόμενο. Για εμένα, επιτέλους, θα ανοίξω κι εγώ. Και έχω ρούνο. Λοιπόν. Και έχω... Ναι. Δεν πειράζει, next time. Πάμε να δω αν θα πετύχω κάτι καλό. Clash of Giant και μια σφαίρα. Είμαι άτυχος. Και το Ακαμάκα, ο οποίος έχει κρυφτεί τέλεια σε 2 γύρους και έχει πάρει από 4 φαγγελάκια χωρίς να κάνει τίποτα. Νάμι και Daisy με ένα γλυκούλι πόρο. Κοίτα τι ωραίο που είναι. Ωραίο. Μπράβο Ακαμάκα, τυχερούλης. Και το τελευταίο pack του Ακαμάκα. Ο Ρούνος. Οκ, δεν είναι κάτι. Ο Κάζιξ Void River. Ωραίο. Άμα είμαι εγώ πάλι δεν θα κάνω άλλες 4. Μαντέψτε. Μη γίνω μαλάκα μια φορά εγώ Χάιντερ, όχι, να κρασάρει το game να γίνω κυνηγός. Τέλος πάντων. Θα πεθάνετε όλοι. Είμαστε στους Simpsons. Ωραία, τι όμορφη πίστα είναι αυτή. Ωραία, θα γίνω ο Homer. Θα κρυφτώ μέσα στους θάμνους. Αλλά δεν έχω θάμνους. Πού να κρυφτώ. Να κρυφτώ εδώ στην αφίσα. Τέλεια. Εδώ δεν θα με βρει. Θα γίνω ένα με την αφίσα.
Όχι. Κάτι δεν μου αρέσει. Νομίζω φαίνομαι πολύ από τα πλάγια. Δεν είναι καλή κρυψώνα νομίζω, παιδιά. Όχι, πρέπει να βρω κάτι άλλο. Πρέπει να βρω κάτι άλλο! Πρέπει να κρυφτώ, δεν έχω χρόνο. Θα μπω εδώ. Όχι. Πού να κρυφτώ, πού να κρυφτώ, πού να κρυφτώ. Χάσαμε. Τίποτα, θα κάτσω εδώ στη γωνία. Ας με δει. Μη με δει. Κάτσε να βάλω και χρώμα. Τέλειωσα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, θα προσευχηθώ να μην με δει. Κύριε. Ναι. Αν δεν με σκοτώσεις, Ναι. ορκίζομαι να σου δώσω που είναι οι υπόλοιποι. Ναι. Και πού ξέρω ποιος. Θα με καταλάβεις. Είσαι. Μην με σκοτώσεις, σε παρακαλώ. Είμαι φιλικός. Ναι. Γεια σου, Ραμπόλη. Άντε, γεια. Έλα μωρέ. Παρέλα. Πεπέγκα. Γεια σου, ρε. Α, Ας το διάλο. Γεια στα μου. μπάστα. Μπάστα. Τα φακελάκια μου παρακαλώ, τα φακελάκια μου. Κόπτης. Μήπως είναι διακόπτης. Στον τοίχο. Τι έχει κάνει. Ξέρω. Κατά... Γεια σου, ακαβάκα. Με βρήκε. Έδωσε ένα ράφι, είχε γίνει καφέ. Ποιος σου σκότωσε. Α, εσύ. Μαλάκες, ο Γκρις αυτό το game μάλλον είναι Master Fire. Δεν γίνεται, μας έχει πάει η πίτσα σε όλο το παιχνίδι. Oh, Green Father και Arcanoid Horror. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό, αλλά ωραίο. Ο Green Father όμως γαμάει. Για να δω και εγώ τι θα πετύχω. Δεν είχα πουλ. Δεν πειράζει. Πάμε στον επόμενο γύρο, μπας και... Ωχ, η φάρμα του Μπαμπαμπρίτζου. Ωχ, ένα γκνουμ. Πού να πάω, να κλειστώ. Να γίνω προβατό. Λοιπόν, έχω ιδέα. Θα γίνω ένα με το τοίχο. Έχω δει ότι το κάνουν στο TikTok αυτό. Και νικάνε, οπότε δεν θα με βρούνε ποτέ. Μαλάκα, δεν φαίνομαι καν. Easy win. Here, Johnny, πού είστε? Σιγά ρε Καμάκα. Τζόνι. Είδα Καμάκα, τώρα. πού είσαι. Εν τω μεταξύ μου αρέσει που ρωτάω, εγώ δεν είμαι εγώ κυνηγός, συγγνώμη, το ξέχασα. Δεν θα με βρει. Ούτε εμένα δεν θα με βρεις, να ξέρεις. Έχω κάνει ultimate κρυψώνα νομίζω. Ω, είναι έξυπνος. Πεπέγκα. Μας τα είπα πολλά. Δες τι κάνει. Παρατηρεί. Παρατηρεί. Έχει το μάτι του αετού, το μάτι της τίγρης. Το μάτι, το φοβάμαι το μάτι. Κάπου εδώ. Ποιος είσαι εσύ? Α, Ποιος σκότωσε? Όχι. με φάγανε μπαμπέσικα. Θα σας γαμίσω. Τι κρίμα. Ναι, θα Λοιπόν, μας κάνεις. Θα σου πω εγώ θα μας κάνεις. Κλέον, είπε κι εγώ μαζί σου, μπρο. Ωραία. Λοιπόν. Καλησπέρα! Καλησπέρα. Οπα. Ποιος ήταν αυτός? Η Βούλη, η κρυψώνα, η ultimate ήταν αυτή, Τώρα να δούμε εδώ το βατράχι που είναι. Δεν θα με βρεις ποτέ! Δεν θα με πετύχετε ποτέ! Όχι, Μας δεν θα με εγγύψε πετύχετε. από πριν. Όχι, Έλα εδώ, δεν πας εδώ. όχι ρε. Άντε εκεί, ρε. Άντε γεια. Αγαμίσου. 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 Πάμε να ανοίξουμε φακελάκια. Το Αρκαμάκα, το πρώτο φακελάκι, έχει ρούνο. Ω, έχει ωραίο ρούνο. Ωραίο. Για να δούμε. Έχει και πουλ. Και... ένας μπάρμπας. Μπα, όχι. Δεν πειράζει. Δικό μου φακελάκι.
Και... ένα κουνελάκι, τι ωραίο που είναι. Και η Βάη, nice. Επόμενο pack για μένα, έχω ρούνο. Δεν είναι κάτι, δεν πειράζει. Και εγώ έχω τον Μπάρμπα και την πότα του. Καλά πήγε αυτό. Σε αυτό το γύρο είμαι εγώ δολοφόνος. Το βρήκα. Θα φτιάξω το πρόσωπό μου για να βλέπουν το ψυχρό μου χαμόγελο όσο τη σκοτώνω. Αλλά δεν θέλω να είμαι γυμνός. Το βρήκα. Δεν κάνω κάτι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να φορέσω το βράκι μου έξω από το... ήρθε η ώρα να φορέσω το βράκι μου γιατί θα γίνω ο Σούπερμαν. Κάτσε να κάνω εδώ και κόκκινο. Σίγμα για Στάβος. Πώς έχω γίνει έτσι, είναι τέλειο. Τέλειο. Θα τους σκοτώνει ο Σούπερμαν. Θα τους διαλύσω. Πω τι φάτσα είναι αυτή. Ίδιο με έχω κάνει. Θα βάλω και μαλλί. Θα βάλω και μαλλί. Πάμε. Ταντανταντάν. Πού θα είναι ο κρυπτονίτης μου. Τι λέει ο άνθρωπος, δε φίλε. Ωρε μαλάκα. Πού είσαι γκρε. Πού είσαι γκρε. Προδόθηκε. Ας ακούω που σφυράς. Μη μου σφυράς. Καμάκι μου κάνεις ρε. Τέρος, την πέφτω. Όπα. Κάποιον ακούω εδώ πέρα. Καλησπέρα. Τι. Γιατί θα έχω πλωθεί έτσι. Τι κάνεις μαλάκα. Εντάξει, και λίγο θα ήταν καλό εδώ πάνω. Μαλάκα ήταν τέλειο Κρίσονα, μπράβο. Γεια σου. Γιατί είσαι έτσι εδώ πέρα. Τι κάνεις εδώ πέρα, γιατί είσαι κουκουλός. Είχα τη free κάμερα, δεν μπορούσα να ξεφύγω. Κάτσε. Ωραία, Ίγκορ, πού είσαι. Σε βρήκα. Ω, τελείωσε. Κι άλλο ένα pack για τον Greninja που μας έχει πάρει όλα σήμερα. Γενικά, παιδιά, ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο και η ιδέα το να παίξουμε με Κακαμίλιον. Ωχ, Γκάλιο. Ωχ, και Master Yi. Ωραίος ο Γκρε. Γράψτε μου σαν σχόλια όσο ανοίγω τα δικά μου φακελάκια αν θέλετε να κάνουμε κι άλλο βίντεο με Κακαμίλιον και τι στολή να ντυθώ. Ω, πουλ. Φίλε, μουάου. Νιάου. Ωραίο πουλ. Και επόμενο pack για μένα. Έχω ρούνο, δεν έχω ρούνο. It's okay. Και όπως έλεγα παιδιά, κάντε like και αφήστε μου στα σχόλια πώς να βαφτώ την επόμενη φορά. Να γίνω Batman, να γίνω Naruto και φυσικά να μου πείτε «Ω, τι πουλ είναι αυτό». Ωραίο. Και μιας είναι ο τελευταίος γύρος και τελειώσαν και τα pack. Όποιος κάνει τα περισσότερα kill θα πάρει και τα τελευταία φακελάκια που μείνανε. Θα κρυφτώ εδώ μέσα στις καρέκλες και στα μπαμπού, ελπίζοντας να μην έρθουν να με πάρουν οι Ρωμάλεν Τσαβάλεν. Για να γίνω ένα με το περιβάλλον. Σφυρίξτε! Όχι. Όχι. Δεν ήθελες. Αφού δεν σ' αρέσει το σφυρίγωνα, ρε φίλε. Σεβόμαστε τις επιλογές σου. Εδώ είμαι. Δεν μπορεί και όχι. Ποιος φυρίζει. Έλα μου ντε. Εγώ. Γιατί το λες ρε ηλίθιε. Χαντούκεν! Τι έχει παίξει. Μπρο, με το στάμο τι γίνεται, γιατί έχει μυστικό τράγκι τόσο μεγάλο. Τι κάνει. Τι Είναι κάνεις αυτό, μωρά, τι ρε. έχεις πιει. Ρε χαλασμένο game. Ρε καβέ, δεν μου θα με σκοτώσεις. Γάμο. Χαλασμένο game. 5 Ευχαριστώ. shot το έκανα. Καλησπέρα, όμορφο αγόρι. Με βρήκε. Σφύρα ξανά. Όχι, μία είχα. Σφύρα ξανά. Περάσαμε δίπλα εδώ να ξέρεις. Σφύρα ξανά. Οπα. Τι κάνει αυτό εδώ πάνω. Δεν θα πιάσετε ποτέ. Τι κάνει. Γιατί είσαι άσπρος, μαλάκα. Κρυβόμουν στο πάτωμα ρε μαλάκα. Δεν σ' ακούγεται.
τελευταίο pack δικό μου για να δω αν θα πετύχω κάτι γαμάτο. Και... Diana! Nice! Και Vex! Πανέμορφη είναι η Diana. Πάμε να ανοίξουμε και τα τελευταία φακελάκια του Igor. Επιτέλους πήρε και αυτός κάτι, αφού πήρε τα τελευταία kill και παίρνει ό,τι φακελάκια απέμειναν. Να ευχαριστήσουμε το Yugo.gr, το οποίο μας έδωσε το κουτί Wristbound σήμερα και έγινε αυτό το βίντεο. Και Yumi και Vai. Ωραίο. Επόμενο. Spike, Blood Riven και μια Reaper Mask κάτι. Whatever. Τελευταίο φακελάκι. Hawaii, Τσισορόπ και Αρκανάν, Ακτακάν. Αυτά ήταν τα πουλια σήμερα. Βγάλαμε την Diana, Ρούνο, Kha'Zix και πολλά άλλα γαμάτα. Ευχαριστούμε ξανά το Yugo.gr για το κουτί Wristbound. Γράψτε μου στα σχόλια αν σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like, εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο. Bye, φιλάκια, νιάου.